Λοιπόν, ήρθε η ώρα, βλογκάκι Λονδίνου. Έρχεται να με πάρει τσάφ με γαλίνα. Πάμε αεροδρόμιο να συναντήσουμε Παντέλ Μαμπάκο. Φεύγουμε για Αθήνα, από Αθήνα Λονδίνο. Έχουμε δηλαδή τις τασούλες μας, τις πλησούλες μας, θα έχει καβλάντα ωραία. Φιλιά από τα παιδιά. Πούντος, γεια! Και από τον άλλο τον τρελό που είναι μέσα στο χαμό. Συμπάκο! Φιλάκι! Ράβο το αγόρι μου. Λοιπόν, κατεβαίνω να με πάρει ο Τσαφάρας και ξέρετε. Φιλάγια από Καλίνα. Θα έρθει Πέμπτη, μας πάει αεροδρόμιο. Δείτε παιδί, ρε μαλάκι, δείτε παιδί, καφέ ακόμα δεν ήρθαμε. Τσαφάρας, τελειώσατε. Μόνο για streaming αυτός, δεν κάνει για vlog. Δεν είναι vlogger. Τελείωσε. Ξεκινάμε. Σκάσε. Πορταμένος είναι. Καλό μας ταξίδι. Πάμε να αλώσουμε τις εταιρείες της Αγγλίας. Ερώτηση όμως. Παρακαλώ. Γιατί είμαστε μόνο 3? Γιατί κάποιος λείπει. Τι έγινε, μαλάκα, το βρήκες? Φεχιστό πάνω μου. Μαλάκα, τι έβαλες εκεί, δυο βρακιά μόνο? Καλό μας ταξίδι. σώθηκα. Θα τους γαμίσουμε όλους. Πήγα ταμιάρεστες μετά από ένα μήνα. Σπάσαμε την κατάρα του Masters. Είμαι καλά, νιώθω έτοιμος. Άϊπνος, δεν μας πειράζει όμως. Αυτό το είπα πριν. Χαίρεστε, γιατί εδώ, ρε. Είπε ο Παντέλο ότι είναι ο τσάφο μόνο streamer που παράγει και όλο στήχθηκε. Όπα, λέει, τι είπες? Πες λίγο, τελευταίο stream του. Άρρωστα, μαλάκα με 200 ευράκια. Και προχθές πάλι όταν τελείωσα το session, Ναι. γιατί τους γάμισα επιτέλους, είχα περισσέψει κάτι ψηλά, παίζω 0-2-3. Ποιο είναι το δοκάρι του 2 από εκεί? 25, ναι. 25 και βγάζει 25, ρε μαλάκης. Όλα τα σεπόλια κάνουν bleach. Λοιπόν, ένας μαλάκας εδώ πέρα στην τετράδα είπε ότι η πύλη είναι στο 2. Ήρθαμε στο 2 και τελικά είναι στο 12. Πολ. Ποιος έκανε τη μαλακιά? Μάντεψε. Έλα, πες ότι για τη μαλακιά να προχωρήσουμε. Φτάνουμε να δώσουμε εισιτήρια, διαβατήρια. Ο Μαμπάκος δίνει το εισιτήριο, τον κοιτάει η κοπέλα. Και κάθε μάμπα έτσι κοιτάει και χαλαρά μιλάει. Διαβατήριο δεν θέλει να δώσει. Γυρίσαμε στο 2012. Ακουστικό, ο άλλος αρχικά έχει κινητό που παίρνει AUX. Δεν παίρνει AUX, ρε. Δεν παίρνει Όχι, Είναι το AUX. με Lightning. Ο AUX είναι το καρφί, το. Όχι ρε μαλάκα, AUX, iPhones έχουν. Αλλά ρε μπρο, γιατί όχι ασύρματα? Δεν έχω ρε φίλε. Δεν βγαίνεις, έχεις κι πάλι. Πώς θα την παλέψω με πολλά χαλίτια αυτός έτσι. Εδώ το παιδί, δουλεύεις. Φανταρείς. Μπορείτε να μου κλείσετε και ένα δωμάτιο μόνο μου να μείνω. Ναι ρε, ναι. Ποιος είναι αυτός και ποιος είναι γνωστός δίπλα μου? Από πού το ξέρεις? Αφού πήγανε δίπλα και του λένε George και we take a photo. Και δεν ζητάνε από το μαμπάκι. Ρε μάγκες, το ξέρετε. Για δείξτε λίγο. Νιώθεις έτοιμος? Το έχεις ανοιχτό. Μπρο, μια ανάσα να ξέρεις. Πρέπει να ξαναπεράσουμε έλεγχο γιατί βγαίνουμε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα πάμε να βρούμε το Α. Θα πάρεις του Γιαννάκη μια φανέλα του δικού σου. Παντέλ, το χάλασε το μηχάνημα, θα μπούμε ρε μαλάκα. Ναι, μιλάμε για μια Σιέρα. Σιέρα Λεόνε. Φτάσαμε εδώ να μπούμε και δεν περνάμε ρε μαλάκα. Σιέρα Λεόνε. Το τελευταίο όνομα. Μην τον βάζεις. Τα βλέπεις αυτά εδώ, τα κουμπιά? Βγάζεις σαν νόημα. Εννοείται. Έτσι πως δεν καταλαβαίνεις Χριστό, έτσι είναι σαρό με το πισί. Και είναι τόσο χοντρό που το φωνάζουν Βενιζέλο. Άκης Τσοχατζόπουλος το θέλει, της το παίρνω. Για αλήθεια μου ότι υπερευρώμησε, αλλά από το να χεστείς, καλύτερα θα κλαστείς, φίλε, έτσι λένε. Άκη, Κάνε λίγο, δες το κρυφταράκι. Σαλατούλα. Σαλατούλα είναι μια μισή μπουκιά. Με κοιτάνε στον δρόμο και μου λένε «Χέι Πάνος, είσαι γαμάτος ρε φίλε». Είμαι ο μόνος άνθρωπος που καπνίζει στο αεροπλάνο. Παγκακιά. Το session αρχίζει. Το σλάσι βάρτε κάτι θέλει μάγκες. Κάτω μάξιμο, ρίξ' το τώρα. Ρε τσακάρα. Ωραία, ρίξ' το μάξιμο. Κινητά
προβιά. Μες στα όνειρα. Το νυχτολόλοδο. Είναι εδώ το δεσποινάκι. Το δεσποινάκι αν με θυμηθεί. Γιατί να σε θυμηθεί? Γιατί έχει ιστορία. Πήγαινα και της έδινα μπουκέτα με λόγια και της έκανα χειροφιλήματα. Το νυχτολόλοδο. Σκέψου στο θέατρο με τον Καρά, μιλάμε για αρχές εποχές. Πήραμε τις βαλίτσες, πάμε να πάρουμε κανένα βανάκι γίνω τον κριτό ασημένιο. Το έχουμε πολεμικό μάμπα, Τσαφ αρχίδια του, Παντέλ. Τώρα εμένα βλέπουνε. Λοιπόν, όλοι είναι κουρασμένοι, όλοι είναι κομμάτια και δεν θέλουν να βλογκάρουν. Εδώ όμως ο vlogger της καρδιάς σας άνοιξε να σας πει ένα γεια. Γεια. Τα καταφέραμε, φτάσαμε ξενοδοχείο, τζουράρουμε γιατί είμαστε off. Λοιπόν, λάθος μάγκες, λάθος ξενοδοχείο. Όλα πάνε φυσιολογικά. Λάθος πλευρά ξενοδοχείο βασικά είναι ένα που λέγεται Park Plaza Center και το άλλο λέγεται Hall και είναι δίπλα-δίπλα. Εντάξει ρε μάγκες. Σάλτα και επιδείξου. Δηλαδή σαν να λέμε Gates of Olympus ή... Τα καταφέραμε, δωμάτιο με Τσαφ εγώ, 11ο όροφο, άλλη 13ο. Μας κάνανε ένα upgrade, έχουμε σαλόνι. Μια τηλεόραση random εδώ με το που μπαίνεις. Σαλονάκι ωραίο. Κουζινούλα. Το μπάνιο για να δω τι λέει το μπάνιο, δεν το είδα. Α, έχει και ντουζιέρα και μπανιέρα. Legit. Τι? Εδώ έχουμε κρεβατάκι, τηλεορασίτσα, μαλακίες. Και πολύ legit θα πω. Μάγκες και θεούλα εδώ και θέα. Δεν ξέρω αν φαίνεται με την αντανάκλαση. Το τρένο περνάει από κάτω, το μετρό, στο μπούτσο είναι. Και μετά βλέπουμε. Κατεβήκαμε κάτω, περιμένουμε Μαμπάκο και Παντέλ, γιατί είμαστε σε άλλο όροφο. Περιμένουμε να κατέβουμε, να βρούμε να φάμε κάτι χαλαρά, γιατί πεινάμε αρκετά όπως έχω πει πολλές φορές. Ποιο είναι ξέρεις ποιο είναι το ποτάμι εδώ? Εδώ. Ναι. Ποτάμι εσύ ρε μαλάκι. Πόσο καλός είσαι από γεωγραφία. Πόσο καλός είσαι ρε μαλάκα. Βρήκαμε μπριζολάδικο. Κανονίζουμε πώς θα τα μασίσουμε όλα. Βρήκαμε μπριζολάδικο για να φάμε μπεργκεράρα. Ναι, εγώ γιατί οπότε. Α, εντάξει, τώρα φώτισα. Αποφασίζουμε τι θα πάμε. Μπυρίτσες όλοι, απαλοί και θα σας δείξω φαΐ μετά. Ξέρετε, τα ξέρετε αυτά. Το τρένο, μάγκες, βίδες ρε. Δεν έπεσε το αεροπλάνο μετά από τόσο. Έχουμε και το τρένο που πάνω περνάει και μας έχει σπάσει τα αρχίδια. Βγήκαμε για τσιγαρέτο. Μαλάκα, τι ωραία, βγαίνεις για τσιγαρέτο, δες τι ωραία θέα έχει από πίσω. Πρέπει να βρούμε όμως το σωστό το σιγαρέτο. Ριμπάι Σιράκος, ριμπάι Τσαφ. Μπεργκεράκια Παντέλ, μπεργκεράκι και ο Μαμπάκος. Από μέτριο έως και κακό. Σαλατούλα εδώ, σαλατούλα εδώ, σαλατούλα εδώ. Κοτοπουλάκι εδώ και μανιταράκι. Απαλά. Μάγκες, αν δεν σας έχουν πιάσει τον κόλο και θέλετε να σας τον πιάσουνε, εδώ. Εδώ, δώσε μου να βαθμολογήσω. Βαθμολογή πρώτα Μάμπα. Με άριστα το 10 πάμε. Με άριστα το 10 δεν μπορώ να βάλω πάνω από 5 στο μπέργκερ και αυτό απλά για. Πόσο, 6,8. Περίμενε, όχι. Ο overall. Τιμή και τέτοια. Όλα, overall. Με την τιμή. Όλα, overall. Άσος. Κοίτα, εμείς που φάγαμε steak. 270 ευρώ. Πόσο βάζεις, με τα λεφτά με όλα. Με τα λεφτά, ένα solid εξαράκι. Ξενοδοχιάκι, πληθήκαμε, λουστήκαμε. Για όσους αναρωτιούνται είναι πιστολάκι. Τελικά μάγκες είχα δίκιο, βρωμάει εδώ μέσα. Να θες. Φρουτάραμε εδώ, τα χάσαμε όλα. Παίρνουμε σαρό. Ακούς, γιατί παίζεις 500 ευρώ μουνί? Έτυχε βρε μαλάκης, ένα λεπτό που παίξαμε, ένα λεπτό. Τι έγινε, εδώ έχω και τον πρόεδρο. Μπήκε κάποιος από το τέτοιο από το NDS που τα πατάει. Α, καλά τα κάνεις, γάμισε τους. Πάμε. Τσακαλιά, καλημέρα. Η ώρα 8 και 4. Είχαμε ραντεβού 9 η ώρα για να φάμε. Ξύπνησα 7 για κάποιο λόγο. Τσαφ, τον είδα ροχάλιζε στα αρχιδιά του. Μπήκα στο ασανσέρ μαλάκες και για να καταφέρω να κατέβω από τον 11ο όροφο ανεβήκαμε στο 12ο. Πήρα μάθο μου, σταματήσαμε στον 8ο, σταματήσαμε στον 6ο, σταματήσαμε στον 4ο, σταματήσαμε στον 3ο. Μαλάκα, εντάξει, κατέβαινα με τα πόδια μου ήταν. Εντάξει, περνάω μέσα από τουνελάκι κάτω από το σταθμό. Με φύγει κανένας πλινάντερο. Εδώ θα είναι, ελάτε να το πάρετε. Εδώ είμαστε. Ωραίο. Πω μια βρώμα εδώ μέσα. Με ψηρίσουνε ρε. Με ψηρίσουνε. Και όλος τυχαίος. Γύρω στο δρόμο. Merkur Slots. Πάω πίσω. Έχω πεθάνει της πείνας. Αν δεν είναι έτοιμη 9 η ώρα, οι άλλοι έχω φύγει ήδη για φαΐ μόνος. Σολάρο.
Ο Κανόνης εδώ από Γουλήθρες. Σιράκος, οι άλλοι πήγαν τώρα. Μπυράκι, όχι ρε, χυμός μήλου είναι. Πρώτο σαλατίτσα, Μαμπάκος δεύτερο γύρο στο γλυκό. Έλα το πρώτο, ήμουν πολύ κλανό, την ομελέτα. Πες τους καλημέρα. Αντέλ είναι ικανοποιημένος από το πρωινό, σημαντικό. Πάμε στην έκθεση, να δούμε τι θα γίνει. Δεν ξέρω αν πάρουμε μέτρο ή ταξάκι. Πάνω κάτω η ίδια τιμή βγαίνει. Κάνα 2 λίρες στον καθένα περισσότερο αν πάμε μεταξύ. Κλάιν. Παντέλ έτοιμος. Και έκανε και τέτοιο Ιταλία, Γαλλία, κάτι τέτοιο. Τελειώσατε. Τελειώσατε. Περιμένουμε. Excuse me. Fucking hole. Φτάσαμε. Τα καταφέραμε. Πολλή κίνηση. Οι Αθηναίοι ξέρουν και οι Θεσσαλονίκης με το flyover πλέον. Εγώ καθόμασταν πίσω, εγώ, ο Σιράκος και ο Τσαφ. Το δεξί μου χέρι δεν έχει λόγο ύπαρξη. Μικρός χαμός. Θα έχει εδώ, θα πάρουμε τέτοιο Μαμπάκο. Τι έχει να πάρεις? Παίξε για ένα τζουμάντζι ρε μπρο. Τζουμάντζι. Άφησαμε μπουφάνια. Πάμε μέσα και γίνεται ματομούνι. Πάρτε λίγο Μερκούρ. Χαμός τεράστιο. Εκτείνεται από δεξιά και από αριστερά πάρα πολύ. Λοιπόν μαγκάκια, αυτό εδώ είναι το Excel. Έχει 6 stands. Θα περιμένετε εδώ να πάω λίγο. Θα πας. Βλέπετε εδώ. Αύριο ξεκινάει η IGP, πράγμα που σημαίνει ότι έχει κάτι χιλιάδες κόσμο σήμερα χωρίς να έχει ξεκινήσει η δεύτερη έκθεση. Καλό κυνήγι λοιπόν. Θα τους πάρω μαζί, εγώ θα τους παίρνω. Εδώ Καβλάντα έχει πράγμα, έχει Digital, IGT, Mercure, Pascal, Amusement, κάπου έχει No Limit. Όλα είναι μέσα, όλοι οι providers είναι μέσα. PNG δηλαδή θα δούμε, Pragmatic θα δούμε, ό,τι γουστάρετε θα δούμε. Slot Mill θέλω να δω. Λίγο Zenda. Εδώ μάθαμε το φρούτο, ρούλες γυρνάνε εκεί, εδώ. Τα φρούτα είναι δοκιμαστικά, είναι φρούτα. Δοκιμαστικά προφανώς. Πολύ κρίμα που το να χάσουμε. Γιατί εγώ από την ώρα που ξύπνησα σήμερα λέω στον Παντέλ πως θέλω να τζογάρω. Πολύ κρίμα. Θα τζογάρουμε λίγο να δοκιμάσουμε new φρούτα ρε φίλε, εντάξει βλέπετε μάγκες γίνεται ο χαμός. Πολύ πράγμα. Αυτό είναι της Mercure γιατί έχει πάρα πολλές από ό,τι βλέπω, μέχρι και Games Global δικό της είναι. Μάγκες νομίζω να ακούγεται καλά το μικρόφωνο γιατί έχει φασαρία αρκετή. Στα διαβολέτα να ρίξεις. Ζαράκι. Εδώ έχουμε ζαράκι, big shaker και εδώ έχουμε το small shaker το οποίο Όπα, εδώ είναι συνδυαστικό, καινούργια ρουλέτα. Καινούργια ρουλέτα, παίζει νούμερα και παίζουν και τα ζάρια. Single, double, triple pays, 500 προς 1. Λοιπόν, 0-2-3 και εξάρες. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται μάγκες. Εγώ θέλω τα παραδοσιακά, τα απλά. Δείτε ότι όλα τα περίπτερα, τα πιο πολλά σήμερα έχουν καφέ, βουτήματα και τέτοια. Ναι. Και αύριο θα έχει. IGP όλα θα έχουν πάρει. Οκ. Αύριο δηλαδή σουρώνουμε. Σπίνζα. Σπίνζα εδώ έχουμε. Να αγοράσω ένα στο μόνο ευρώ. Ωραία, τι. 300 επί μάγκες στο μόνο ευρώ. Δεν έχει το VPN. Το VPN δεν δουλεύει. Ας το άνοιξε. Ω ρε μαλάκα, μην το κουνάς ρε μαλάκα, ρε μαλάκα, κουνιέται. Να μιλήσουμε. Ναι ρε μαλάκα, αυτό κουνιέται, θα το σπαγες. Τι να σπάσω, κουμπάρω. Να έρχεσαι στην ICE και να έχεις χαλασμένα μηχανάκια. Ναι ρε μαλάκα, σπίνζα. Μπρο, το νιουκ τι η φάση. Μ' αρέσει η booming, πολύ αλήθεια είναι εμένα. Ωραία είναι που είναι. Έχει εκεί φρουτουνιά. Ποιο είναι το τέτοιο. Α, έχει στυλό. Προσπαθώ να θυμηθώ ποιο είναι το... Να το αυτό με την αγελάδα που έχει βάλει στη steak. Έχει ωραία η booming, γενικότερα μου αρέσουν κάποια της booming. Το Mammoth Tundra, ωραίο. Στο 250 ευρώ το απαλά το παίζουνε. Φαντάζεσαι να δούμε κανέναν legit. Εδώ RNG, Stretch Network έχει εκεί που δεν την ξέρω. UFC, πάμε να μας υπογράψουν καμιά καρτούλα. Εντάξει, κάποια στιγμή θα το κάνω pause, να ξέρετε τσάτα. Aviator μαλάκες. Oh my god, you guys! Όπα ρε! Τελείωσε. Τελείωσε. Πώς είμαι. Εδώ έχει το Broadway Platform, IGT, Zitro. Τη Zitro δεν την ξέρω. IGT έχουμε εδώ, Habanero, πολύ ωραία φρουτάκια. Habanero ωραία. Ωραία φρούτα είναι, bro, έχει κάποια πολύ τσάτσικα. Είναι διαφορετικά. Εδώ έχει Blackjack, άμα θες καινούριο Παντέλ να δεις. Καινούριο Blackjack έχει εκεί. Έρχεται και ο φίλος ο Σκαραβαίος τώρα. Τελειώσε. Pascal Gaming.
Και βλέπω ότι έχει τύπου μπίνγκο και τέτοια. Αμάνζα, αυτό λίγο γκάμο, λίγο όλα τα μπονάντσα. Τα πήρε όλα. Πού είναι η Ελκάρα? Αυτό είναι το περίπτερο. Όπα, εδώ γιατί έχει high score? Όπα, δεν μου αρέσουν αυτά. Κάτσε να το τερματίσω να γίνει. Pirates 2. Τι έχουμε άλλο? City Interactive. Αλλά είναι της Mercury αυτή, όχι. Εδώ έχει για Sportbets. Wizard. Την ξέρεις τη Wizard? Όπα, 7 σκληρό. Triple wild. Τριπλό. Τρίτροχο, 3 reel, φρουτάκι σκληρό. Για αυτούς που αντέχουνε το σκληρό το τζόγο. Ακραίο, μάγκες. Από εκεί, από το βάθος, όλη αυτή η πλευρά της Pragmatic. Λογικά η Pragmatic δεν καλή, ρε. Να ξέρετε. Δεν καλή η Pragmatic. Later, maybe. You can win an iPhone, είπε. Bro, πάμε να σηκώσουμε, να φύγουμε με 10 iPhone από εδώ μέσα. Blackjack. Bro, δεν θα το κερδίσεις παίρνοντας μια πάσα, λογικά. Θα βάλω τον παντέλ. Blackjack, κερδίζεις iPhone. Πάμε να τους τα πάρουμε όλα. Yeah. Ball machine. Okay. If you manage to get it, then you need to gather as many orange balls as you can, but from the air, you cannot grab them from the ground. All of them need to be flying above the line there. Σε μια φάση είχα πολύ dead time, ρε μαλάκα, μίσαρα. Εντάξει, πολύ πιο επίγειος ο τζόγος. Τώρα εδώ δεξιά θα σας δείξω, έχει τραπέζια για επίγεια καζίνο, να δείτε εδώ δεξιά. Τραπέζια για επίγεια, ξέρετε, καρέκλες, μαλακίες, τέτοια. Φόρμουλα εδώ πέρα, από την Αμέλκο. Τα παίρνουν και affiliate και provider. Ωραίο αυτό που κάνανε εδώ, όπως το έχουν στο Las Vegas, δεν το έχουν τεράστιο, το Sphere. Λίγο σκατήλα μυρίζει εδώ. Μάλλον χέστηκαν οι παίκτες από το NFL. Σάουδια. Του σε 165 μέρες. Η Σάουδη είναι. Όχι ρε. Σάουδη. Ναι. Ηλεκτρονική ρε. Ηλεκτρονική είναι. Το δείτε κονσεπτάκι, το χρυσό, το χρυσορυχείο. Πάρουμε κανιά πέτρα χρυσή. 3 επί. Ούτε 3 επί ρε μαλάκα, για στυλό είσαι μόνο. Πάρε ένα στυλό, να σημειώνεις. This is my luck. Μη φας τα clean. Σε πλησιάζει, μη φας τα clean. Ωραίος. 3 επί ρε. Μη φας τα clean. Πάρε ακουστικά ρε. Καλά και τα ακουστικά μου κάνουν. Τι είναι, ποια είναι? Δεν ξέρω τι είναι, δεν με νοιάζει. Θα τα πουλήσω. Εντάξει, το Powerbank το πήραμε. Στο 4,5 πάνε. Όχι ρε, από πού εμφανίστηκε αυτός? Powerbank έχεις, στυλό δεν έχεις. Μπες να το δεις. Bro, κανονικά λεφτά παίρνει. Θες να δοκιμάσω να βάλουμε ένα τάλιρο? Γίνει wild ρε μάλακα. Το streamer μας. Αυτός Πώς ανεβάζω πέτρα? Δώσε πόθο. Κανονικά, σαν είσαι στο κάτι. Μ' αρέσεις, δώσε, να σε πάρουνε. Φυσικά το περνάει το κράτο. Πάρε τη σοκολατίτσα σου. Αυτός είναι ο streamer μας. Απαλά, εμείς για δουλειά είμαστε εδώ. Εδώ έχουμε εκλεκτούς streamer μαζί μας. Εκλεκτούς, τελείωσε. Κύριε Σύρα, θα παίξουμε τίποτα. Τελείωσε, μόνο Reapers. Μόνο Reapers. Όχι, και λίγο την D. Και λίγο την D, ναι. Ολοδάκτυλο σε 100 δεν ξέρει. Αυτά εδώ λατρεύω εγώ. Που βάζεις κανονικά κοϊνιά. Παίζεις μπασκετάκι εδώ με νομίσματα. Λάτσο. Βγάζει τίκετ. Εντάξει. Δεν θα χρησιμοποιήσεις. Λάτσο. Τρίποντο.
Μαλάκα, δεν δεις πόσα τρίποντα βάζω. Πέφτουν τα κόνια, πάρ' τα μαζί. Αύριο πάλι θα έρθουμε. Πάμε να φάμε κάπου, τραβάμε ξενοδοχιάκι, άρα έχει πιο μετά. Περιμένουμε κανένα 25 λεπτό, 40 λεπτό, μία ώρα για ένα ταξί. Γιατί οι μαλάκες δεν θέλανε μετρό. Γαμώ το σπίτι. Τι θες? Τραβάς. Να μας αφήσεις να βλογκάρουμε, ρε μαλάκα. Τραβάς, λέγε. Ακόμα με το που φάνησε, ρε μαλάκα. Εσείς ρε μαλάκες κατεβήκατε σε λάθο όροφο, βρε πόδια. Όχι, στο 11 κατεβήκαμε. Και πώς είμαι μες στο δωμάτιό μου, ρε μπρο? Στο 10 έγραφε τα σταθερ και λέμε δεν στις μπούφs κατέβηκα σε λάθος όροφο. Εδώ με το London Eye στο βάθος κάνουν. Τι κάνει το London Eye? Τι κάνει, γυρνάει. Blitz blitz. Α, blitz, ναι, σαν τα σεπόλια. Τι πέπε είναι, ρε μαλάκα. Μπρο, όχι με το χέρι, ρε μαλάκα, εδώ έλα. Λοιπόν, επειδή δεν τράβηξαν όταν τα πήραμε, γιατί πεινούσαμε, ό,τι έμεινε. Μπατατούλες, μπεργεράκια, βαθμολογία. Και χθες βαθμολογήσαμε. Και με τιμή all over. 8,9. Πόσο έβαλα χθες, θυμάσαι? Όχι, 3 έβαλες. 3 ή 2 έβαλες, νομίζω. Παίξε το replay σειρά, όχι μην το κάνεις, μοντάζ βαριές. Με άρεσε το 10, δεν μπορώ να βάλω πάνω από 5 στο μπέργκερ. Τιμή, ποιότητα. Overall. Ένα τίμιο 8,5. 8,5-9 εύκολα, μαϊδάγες. Πολύ καλό. Εγώ με τσαβ βάλαμε χαλαπένιος πιο καυτερό του πάνω. Παντέλη, τι έπαιξες? Της μπεργεράκι. Απαλώς. Εγώ ίδιο με τον τζαφ Χωρίς το χαλαπένιος, ναι, μάγκες. Εδώ έχει πολλά. Εδώ και βράδυ, το βλέπετε και βράδυ, αφού δεν με φάγανε λάχανο το πρωί. Εδώ βράδυ έχει όλα αυτά είναι τέτοια, ρε, μαγαζάκια. Θα μου δώσεις. Να σου δώσω 50 ευρώ να με γαμίσεις. Και φαίνονται πολύ πιο ωραία, ρε φίλε, έτσι με τα φώτα. Μπαρίγκα με τάμπλετ. Τους είχε. Το είδες. Ο Μπαρίγκας πίσω. Αυτή είναι η γάτα από τον Ιτρόπολης. Από τον Ιτρόπολης. Η γάτα από τον Ιτρόπολης. Το ακούω. Πώς περνάνε οι τσίκοι τα βράδια του στο Λονδίνο? Τι θέλετε ρε μαλάκες? Να πούμε ότι δεν υπάρχει PNG πουθενά στο τέτοιο. Πού? Σε όλο το κομπέσι. Ισχύει, πες τα. Πουθενά. Μεγάλη εταιρεία. Εδώ ο Σιράκος όμως. Ο τέτοιος ο Monster. Και τι να δείξουν ρε μαλάκα, λέει το Trinity, το καινούργιο, το Moon Princess και το... Ναι, μπράβο. Θα μπεις bonus μέχρι να φτάσει στο πάνω, μαρέ. Το πάνω πατάω για να κλείσει άλλη. Ναι. Και θα γράψει. Έλα βρε. Πώς γίνεται να μην δεν έχεις μπει Trinity, μου λες? Άμα δεν μπαίνεις Trinity εδώ ρε μπρο. Μπαίνεις στο άλλο. Μπαίνεις στο Rise. Μαλάκα, έχει πολύ πλάκα το κοντινό. Μετά από 45 λεπτά, μα εδώ είμαι. Και στο Double or Nothing εδώ είμαι. Γαμίση. Καλά, μπορώ να κάνω μια δήλωση. Μαλάκια θα πεις. Μας έκλεψε τον τελευταίο γύρο. Παραδέξου, ρωτήστε το φίλο σας, τον vlogger του Σιράκο, τι έκανε στον τελευταίο γύρο. Πάνω που είχαμε πάρει φόρα. Ναι, πάρε το κοσάρικο σου. Λοιπόν, κρατούσα το κινητό. Τα παλικάρια χάνανε για 40 πόντους. Κρατούσα το κινητό και του κρατούθηκα, πατήθηκε το τέλος γύρου. Πάνω που βρίσκουμε 2 πεντάρια και Μέσα στη λίστα είχε ένα πεντάρι, το είχαν βρει. Και όλα τα ήταν διάρκεια και τυράρια. Πέραν τα αρχίδια μου. 40 πόντους πίσω ήταν τα παιδιά. Έγινε ένα λάθος στα wallet και έγινε διπλή κατάθεση. Και δεν την πήρα πίσω. Λέω εντάξει, μωρέ, θα τα διαχειριστείς. Μισή ώρα. Και κατά λάθος, εκεί που έπαιζε έκανε steak. Αχ! Μην αγχώνεσαι. Θα το γυρίσουμε, Φένια. Μου έπαιξε ένα στοιχηματάκι με τον μάμπα. Ναι, ρε, wow. Άκουσες εγώ τι είπα? Εγώ δεν έχω δει, τώρα θα σε δουν τα παιδιά. Χρωστάω ένα δώρο. Τώρα θα σε δουν και στο vlog. Όντως τώρα. Κάνε ένα ουο. Βγαίνει όλος από το τρένο και με βλέπει στο παράθυρο. Το γάμιζι. Αγγές. Καλημέρα, βουο. Μαγκάκια, ήθελα να σας πω και εγώ μία καλημέρα. Ουο, δείτε πως είμαστε. Πάμε για φαΐ. Και 10 κάτω. Τσάβες, εσύ δεν κάνεις. Ναι, εντάξει, για την πουτσα και 10 κάτω. Μέγαμπα. Τι έχει αυτό μέσα? Μαρμελάδα. Πώς είμαι, σήμερα είμαι πιο casual, είμαι έτσι με τισερτάκι. Ωραίος είμαι. Πουτάνα. Από το Θάνο ήταν. Κάνουμε check-out για να κάνουμε check-in ξανά στο ίδιο ξενοδοχείο. Μετά την έκθεση σήμερα θα φύγουμε, εντάξει τώρα η ώρα είναι 10, 11 πάει περίπου. 11 βασικά μαλακίες, 11 θέλουμε να είμαστε εκεί 11.30. Θεωρητικά από την έκθεση θα φύγουμε περίπου 4-5. Εγώ, Παντέλ και οι γυναίκες έχουμε κλείσει για Lion King την παράσταση. Αλλά έχεις έχω καλή νιώθα, υποφέρω. Σιράκο, όχι, τράβα λίγο εδώ. Λοιπόν, μπήκαμε εδώ και βλέπετε τη steak στο βάθος. Σκάμε steak τώρα. Θέλω να βρούμε Ροστάιν. Να μας πει yo. Να μας πει... This must be Hell yeah. Μαλάκες, έχει το μονοθέσιο. Θα τρελαθώ.
αυτό κατευθείαν για story. Στο παρέ. Γνωρίσαμε το αφεντικό της Πραγμάτη, το Γιώση. Τι πάρα Λου. Τώρα. Ο τύπος με το που πήρε την κάρτα του πάνω λέει έλα ρε μαλακά. Έτσι τον είπε. Για τον τρόλ. 10 δεύτερα γρηγορότερο λάπ έκανα. Μαλάκα, το ανθρακόνημα το βλέπεις. Μαλάκα, και πόσο γαμάει το πράσινο τους φέτος που είναι... Το πράσινο. Που είναι το... όχι, έχει και στρασάκια μέσα. Το μάλα πώς λέγεται. Steak και φένα. Δες slick μαλάκα, δες. Δείτε το, πάρτε το hard. Hard λαστιχάκι, Εδώ τσακάλια μας σταματάνε, το Μαμπάκο σταματάνε συνέχεια. Γιατί είναι ωραίος και θέλουν δουλειά. Απλά ο Μαμπάκος κάνει wait one second και φωνάζει Παντέλ. Τελείωσε. Ο καλύτερος όλων. Δείτε παιδί. Το πιο όμορφο παιδί. Εδώ δείτε πιο ωραίο παιδί. Δείτε πιο ωραίο παιδί. Τελείωσε. Μάρκαρος. Τι κάνεις? Αδέρφια, λοιπόν, προχωράμε. Πάμε παρακάτω. Το αλάνι που βρήκατε διαχειρίζεται τα media μας. Στους Τσίκι, μεγάλο αλάνι. Εντάξει, εδώ πέρα δεν έχει τόσο show και τέτοια μπαράκια, μαλακίες. Πιο πολύ οι εταιρείες είναι, εντάξει, Bet, μεγάλη Bet. Οι Chili Partners. Κάπου την ξέρω την Chili Partners. Μας είναι. Ναι, έχουμε το logo της πολύ χαρακτηριστικό. Μας είναι. Okay. Nine Casino, μπείτε μουνιά. Travel vlog. Ναι ρε, δεν έχεις δει, vlog. Εδώ, ο πιο ωραίος. Νιώθεις έτοιμος να συναντήσεις Ροστάι? Αν τον δεις, τι θα τον πεις? Hell yeah. Θα βγάλει και γραμμή δηλαδή? Είναι το GOAT. Είσαι έτοιμος να συναντήσεις το Legend? Μοιράζει iPhone μέσα, μπες εδώ ευθεία άτους. Πού είναι? Τι που είναι, αυτό είναι το καπέλο. Δεν θα βγούμε εδώ, μοιράζει iPhone στον κόσμο όλο. Σε εμάς? Έλα. Έλα να το πούμε, να βγούμε μια φωτογραφία. Όχι, του μοιάζει. Ροζ. GOAT. The GOAT. Ναι, πήγαμε λίγο ροζ πριν. Τώρα το παιδί είναι αλλού, ανοίγει stream στη steak. Βέβαια είναι ένα 50 να πούμε έτσι. Εντάξει, τον πατάς, φαίνεται είναι λίγο φλωράκος γενικά, σαν να μην έχει φίλους. Όχι φλωρός, είναι λίγο κοντούλης, μικροκαμωμένος. Να πούμε ότι έκανε τέτοιο, περνούσε κόσμος και απλά τους έδινε iPhone. Ωραία, τους έδινα, ψάχνουμε πετράει εμείς τώρα, οκ. Στη steak, εντάξει, το περίπτερο της steak μιλάμε για άλλο πράγμα, έχει με φόρμουλες μέσα τους. Άκου τι έκανα, ήμασταν εκεί που είπες, γιατί μας ρώτησε ο Παντέλος πως μας φάνηκε η AGB. Πρώτη μέρα και λέμε καύλα και τέτοια. Λοιπόν, εδώ επειδή πέφτει ξύλο, δεν είναι αστεία, έρχονται και κλείνουν deals και μαμού και τέτοια. Έρχεται μια τύπισσα, με αρπάζει από τα μούτρα πολύ φορτωμένη και μου λέει ένας τύπος, are you affiliate? Και σκαλώνω και λέω, no. Τι είναι ρε μαλάκα. Και φεύγει και λέω, τι λέω ρε μαλάκα. Και βλέπω ότι ρωτάνε τον Τζαφ και λέω, πες να πάνε στον Παντέλ. Αυτής που έστειλε στον Παντέλ μετά. Και έφυγαν. Και έφυγε. Ναι, όμως στην αρχή σκάλωσα, λέω, τι, no. Πάντως μάζεψα μαλάκες. Αλλά, σας ερμαγές. Είστε καθυστερημένοι ρε μαλάκες. Εμείς τώρα πήγαμε για deals. Καινούργια δωμάτια. Το θέατρο. Και όλα τα 12χρονα. Και όλες οι οικογένειες γαμηθήκαμε στο τρέξιμο. Δεν υπάρχει οξυγόνο. Δώστε μου κάρπα. Δεν υπάρχει οξυγόνο. Εμείς και τα παιδιά είμαστε, ρε. Και τα πιτσιρίκια. Έχει διάλειμμα. Είναι μαλάκι σε ένα έπος. Τα σκηνικά είναι σοκαριστικά. Πόσο φήμου βαγέ? Είναι φανταστικό. Αυτό. Έσβησε, είναι πτώμα. Πτώμα είναι έπος ρε φίλε. Είναι έπος. Τα σκηνικά είναι απίστευτα. Η σκηνή περιστρέφεται. Όλο είναι... Τα ρούχα τους, τα κουστούμια τους, οι φωνές τους, η σκηνοθεσία. Πολύ καλά και Σοκ. Κομμάτια για να είναι και πονάω παντού. Από τα... Ίσως και το καλύτερο θέατρο, musical, έργο, οτιδήποτε έχω δει. Να με λέσουν οι κριτικοί. Ναι, κάτσε. Συγγνώμη, αλλά μιλούσε φίλε. Όπα, fight. Το δέχομαι. Ήταν άψογο, ήταν εξαιρετικό. Δεν ξέρω αν έχω δει καλύτερη παράσταση.
Η κούρασή μου βέβαια ήταν μου πέθανε τα μάτια έτσι και να σήκω. Ναι. Εγώ το ίδιο. Έτσι, εσύ κοιμήθηκες στο ημίχρονο, φίλε. Ημίχρονο τον πήρε στον ύμνο. Βέβαια, θα πω το εξής, τσατάρα. Εξαιρετική σκηνοθεσία και σκηνικά από άλλο πλανήτη. Από άλλο. Μάγκες, έχουμε πεθάνει της πείνας. Και τα κοιτάμε σαν μαλάκες. Τα κοιτάμε εδώ, Τα κοιτάμε. Ήρθαν οι γυναίκες και τις περιμένουμε να κατέβουν. 9 λεπτά από τον τρίτο στον πρώτο. Αυτοί είμαστε για σήμερα. Υπνόπτωματα. Αύριο πάλι ξυπνάμε νωρίς. Έκθεση. Τα κλασικά. See you tomorrow. Καλημέρα σε όλους. Δεν ξέρω χθες που έκλεισε το βίντεο. Μπορεί να έκλεισε πολύ απότομα. Δεν τραβήξαμε τίποτα. Λιποθυμήσαμε. Γυρίσαμε ξενοδοχείο και λιποθυμήσαμε. Βροχερό Λονδινάκι. Κλασικά. Η θέα πλέον δεν είναι ωραία όπως το άλλο δωμάτιο που γαμούσε. Δεν πειράζει. Καλημέρα να πει στον κόσμο. Θα πάω να μισό κόσμο. Εσύ. Καλημέρα. Αυτός είναι ευγενικός. Ξέχασα μαλάκα τον Γκάρ. Και τι θες να κάνω ρε μαλάκα. Καλημέρα τον κόσμο ρε μου. Γεια. Γεια σκέτο, τελεία. Αυστηρός σήμερα, αυστηρός. Δεν θέλει, τρώει το κουρασανάκι του. Τέλειο. 100% πώς κοιμήθηκε. Το περιμένουμε πάλι. Ούτε να το. Ας πείτε, ας πει ο κόσμος. Αφεντικό. Κατάλαβα τι περιμένουμε. Και μετά θα λέει ρε μαλάκες. Να τρέξουμε τα ραντεβού. Μάγκες, τελευταία μέρα έκθεσης. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ξεκινάνε οι διακοπές με τον Αριστοτέλη, τον Μαμπάκη, τη Φένια, τον Άλεξ, την Καλίνα. Τον είδατε τον Παντέλ που φορούσε γυαλιά. Έχουμε πρόβλημα με τις αποστολές. Μπόνους είναι. Σκάσαμε ice, απαλά. Πάμε να αφήσουμε μπουφανάκια κλασικά. Πάμε να μπούμε IGB πρώτα, άρα δεν θα έχει πολύ βίντεο στην αρχή. IGB ξέρετε γιατί ραντεβού, μαλακίες, ομιλίες, καζίνο, μπλα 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 μπλα. Ήρθαμε να πάρουμε κανένα powerbank. Γιατί δεν πήραμε αρκετά. Το τιμόνι δεν κάνει. Η μεγαλύτερη στροφή που κάνει είναι αυτή που κάνει η Φένια. Δεν πάει. Και παραπάνω το στρίψες τρεις. Δεν πας ανάποδα δηλαδή. Max Verstappen. Πάτα χ αν θες restart. Με έπεισε πολύ εμένα, το πήγαινα τάπ, έκανα και best score χθες. Περιμένουμε εδώ να ξαναπαίξουμε αυτό με τις μπάλες. Ένα παλικάρι βάζει ότι χρώμα βρει, δεν έχει καταλάβει και έχει χαρεί, νομίζω το έχει σπάσει. Ο Μαμπάκος φωνάζει Max win. Τι να το πω, Ναι. Γρήγορα. Παντερφινιά. Δεν είναι εύκολο. Μαλάκα δεν έχει πέρα. Ωραία. Πιάσε αλμή. Όχι, διπλή πιάσε. Πιάσε αλμή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Και τράμπουλα ζήτα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι για έξω, αυτό το κασκόλ είναι για σπίτι. Ούτε το γάντι είναι για έξω. Η τράμπουλα είναι το πιο σημαντικό. Παίξαμε blackjack, δίνανε airpods μαλακίες τέτοια. Χάσαμε στο τελευταίο χέρι, 3 χέρια ήταν μόνο. 3 χέρια ο τσάφ πήγαινε καλά. Η Φένια έβγαλε ένα καλό χέρι, εγώ έβγαλα πλαϊνά μόνο. Σκατούλες. Αλλά μπούλο. Τώρα ήρθαμε λίγο. Πώς το είπαμε? Κάτι drop. Λοιπόν, έτυχα άσο 2 σε μια σακούλα. Ο Τσάφ το ίδιο γιατί αυτή είναι η streamer μας. Φένια 5 και bonus. Άμα τύχω αυτό τι σημαίνει? Δεν ξέρω, δεν μας είπε. Οπουδήποτε. Πάμε το surprise. Αυτό τι είναι? Πώς το κάνεις? Ειρηνάκη, χαιρέτα το vlog. Τελείωσε. Μπρο, θα το σπάσω. Δεν πετάξαμε τόσο γρήγορα. Σπάστε τις μπάλες, πάτα τις μαύρες να μην πετάνε, πάτα τις. Ήταν λίγο από κάτω αυτή. Klein. Όχι. Κλώτσα μου μπάκο, πάμε. Τελειώνει, 3 σεκ 2. 10. Ναι. Σταθερός, σταθερή απόδοση. Σαν το Γιαμάλ, είναι σταθερός. Δεν πέφτει. Εύκολο game, bro. Τερματισμένο game. Δείτε τι έχει φτιάξει ο άλλος, δείτε την ποντάρι. Το Ειρηνάκι δίπλα, δείτε τι έχει ποντάρι. Όπ, τίποτα, τα θες όλα. 4, 14 ο Μαμπάκος, 6 dealer. Σταματάω. Σταματάει, η Φένια έχει 16. Ο Τσάφ έχει 14. Εγώ έχω μια τράπουλα. Σίγη τράπουλα. Απαλό τάγκο Μαμπάκος, 3 στα 3 wins. 3 στα 3 Μαμπάκος. Λοιπόν, φεύγουμε από Pragmatic. Μαμπάκος κέρδισε 800 πόντους. Τα έκανε όλα all in 3 γύρους. Από τα 100 τα έκανε 800. Πήρε τα παπάρια μου γιατί πρέπει να έχει ένα blackjack. Πήρε κασκόλ, σκούφο και τράπουλα. Δεν πήρε όμως το AirTag. Κασκόλ, γάντια.
Α, ναι. Κασκόλ, γάντια και AirTag. Θες να παίξεις αυτό εκεί? Τράπουλα, ναι, χάλια είμαι. Όλα λάθος τα έχεις πει. Πόσο βαρύς είναι ο τροχός? Γιατί τόσο κοντά? Θα δεις πόσο βαρύς είναι ο τροχός. Είναι βαρύς. Θα γυρίσει λίγο και φεύγει. Okay, one lucky guy only. Okay, Grand. Grand για την πετσέτα, άντε είδες κι άλλο δώρο. Θα παίξεις κι άλλο δώρο. Γιατί μια φέτα είναι μεγάλη, χοντρή φέτα. Δεν έχεις ελπίδες, πένια. Αχ, θα το περάσει τον Grand, ίσως ξαναπάει δεύτερη φορά. Καλά πάει, Ειρήνη. Όχι, όχι, θα μείνει. Βάλε φρένο. Και εμείς χάνουμε όλη την ώρα, κατάλαβες. Υπάρχει λόγος που έγινε αυτό. Ο κόσμος, όχι ο κόσμος οι άνθρωποι, ο κόσμος ρε παιδί, το universe. Όταν κοιμάσαι με τον Πάπα κάποιος πρέπει να σε ανταμείψει. Βελά, Πόπ, να με ρε. Εγώ που είμαι, ανάμε. 2K. Level up. Εγώ θέλω να τεστάρω απλά το 0-2-3 πάλι. Το τραπέζι το φορτώσαμε. Θέλω να δω απλά το 0-2-3 ότι πήρε. Στο Lightning τι ωραίο no more bets, το βλέπεις? Δεν βλέπω καλά από εδώ. Γιατί και να βρει ξέρει διαφορά ρε μαλάκα. Όχι, το κούνησε. Σκάμ. Είμαι σε φόρμα σήμερα. Σκάμ. Σήμερα πρέπει να πάμε. Καζίνο πράγμα. Καζίνο, αν βρέχει φουλ όλη μέρα που πάμε. Η Ειρηνάκη θα μας βγάλει στα μάτια ρε, έξω θα πει. Φίλε, σταμάτα, άλλα. Γιατί είμαι κορίτσι και δικαιούμαι 2 ευκαιρίες. Σίγουρα είναι σκάμερ, μπρο, δεν το δίνει τόσο. Κάνει ένα τάκ-τάκ, πρέπει να το βρεις πολύ. Πρέπει να το βρεις νομίζω πάρα πολύ ιδανικά. Άντε άλλο ένα. Άλλο ένα. Εύκολο. Τώρα. Νομίζω ότι είναι εκεί. Περάσαμε λίγο ξανά από περίπτερο steak και βρήκαμε αυτογραφάκια. Δεν τα έχουμε, τα έχω τσάντα, θα σας τα δείξω. Αν μπορείς βγάλε ένα. Έχει πάνω on card όταν έγινε το lunch της. Γύρω το για την άλλη. Εντάξει, δεν τη γράφει. Όταν έγινε το lunch της Steak F1 Team. Steak F1 Team πλέον. Που έγινε στο Λονδίνο στις 5 Φεβρουαρίου. Υπογράψανε Bottas και Zhou on card. Άρα μιλάμε για συλλεκτικά για circulation. Πήραμε, γιατί όλες οι υπογραφές είναι διαφορετικές, πολύ τσίκι. Δεν ξέρω. Ό,τι βρίσκω παίρνω. Καλά, η άλλη δεν υπάρχει. Φαινιά παίρνει από ό,τι βρει 2-3 στα αρχίδια της. Έπος, το jamming jar. Έχετε μπλούζες εδώ, θέλετε. Το βλέπεις αυτό. Δείτε εδώ πως είναι η άλλη, έχει φουσκώσει γιατί έχει κλέψει όλο τον κόσμο. Έχει πάρει ό,τι υπάρχει. Δουλειά τέλος. Οι διακοπές ξεκινάνε. Τι κάνουν τα σεπόλια? Τα σεπόλια παράγουν κρασί. Τα σεπόλια κάνουν blitz. Blitz. Έλα να πεις στους viewers τι γαμίση έφαγες δεύτερο. Τι? Ποιος είχε δίκιο πάλι? Εγώ. Για το δρόμο. Λέγε ρε μάλακα. Εσύ αφεντικό. Το έφαγες στο καβλί. Δεύτερο καβλί. Τον έχω πάει τάπα μαγκές. Μετράτε στα σχόλια πόσο γαμίση τρώει. Πώς ήταν το δικό σου το μπέργκερ? Γκαμπάτο. Αυτό ήθελες, γι' αυτό με βάλεις να ανοίξεις την κάμερα. Ναι, να σου πω, οι πατάτες ήταν οι καλύτερες πατάτες που έχω φάει. Και τα σεπόλια πώς κάνουνε? Sweet. Ωραία. Τι sweet τα σεπόλια? Θα ράζαμε στην pub εδώ, αλλά είναι τίγκα. Ή μια άλλη που είχε να κάτσουμε έξω να ρουφάμε κιόλας. Γεμάτη. Προς το ξενοδοχείο να την πέσουμε λόμπι απ' έξω που έχει κάτι μαλακίες να ανάψουμε να πιούμε καμιά μπυρίτσα. Τι κάνεις. Τσαφ, έχει ξεφύγει το σκορ, δεν ξέρω. Τον γαμίσει σε μία διαδρομή. Άκου να σου πω, το Sierra Chaff είναι σαν το Weekly Challenge. Το δικό σου το γαμίτι. Το είπα. Το Void ήταν, δεν ήξερες τελικά ποιο ήταν, έφαγα γαμίση. Notting Hill ρε μαλάκα. Ωραία. Στα αγγλικά ήταν Notting Hill, στα ελληνικά είναι μια βραδιά στο Notting. Επέμενε και έχουμε περάσει από αυτή τη γύφρα 49 φορές. Μπρο, η δεύτερη φορά. Πάμε από το τούνελ. Ούσε η άλλα μαλάκα. Το narration είναι. Καλά, δεν έχω το σημείο, μπρο. Κάνουμε σύγκριση. Φωτογραφία που έχει βγάλει εσύ τη Φένια από το Λονδίνο και φωτογραφία που έχει βγάλει ο Μάμπα εμένα. Φωτογραφία που έχει βγάλει. Θα τις βάλω, Σύρα, βάλτε στις δεξιοστέλτες μου. Σιράκος. Και φωτογραφία που έχει βγάλει ο Μάμπα. Κομμένο εδώ το τέτοιο, η κάδη εδώ, το πάτωμα. Και η Φένια λέει, μπήκα στο Pinterest, αποθήκευσα φωτογραφίες και είχα σενάριο. Πάρτε το χαμένο το team, πάρτε το.
Καλημέρες μπαγκές. Καλημέρες. Ρώτησα εάν τους φίλους μου εδώ που μιλάω και με γράφουν, επειδή θέλουν να πληρώσουν με cash και να κάνουν, όσοι δεν το ξέρετε και θέλετε να έρθετε στην Αγγλία να το ξέρετε, ότι οι μεταφορές έχουν cap, που σημαίνει ότι χρησιμοποιείτε την ίδια κάρτα όλη μέρα και όταν φτάσει στο cap θα σταματήσει να σας χρεώνει. Αλλά συνεχίζετε να τη βαράτε, Πεπές. Συμβουλές δεν χρεώνει. Από Ειρηνάκη. Εκτός αν χρησιμοποιείτε κρυπτοκάρτες. Ω, πρωτοκούπαντε. Με δρόμο αλάνια. Κάνουμε 2 αλλαγές για Νότιχαμ. Μετράκι. 3 τασούλες. 4 και με... 3 και μετά άλλες 5 υποτσάφ. Πάλι εγώ θα κουβάλεις, ρε μαλάκης. Πάλι εγώ θα κουβάλεις. Και το Ειρηνάκι. Κάνε ένα γουα. Πάμε στο Nottingham Hill, όπως λέει ο Σιράκος και το Ειρηνάκι. Πάμε να δούμε τα σπιτάκια στο Notting Hill και το Portobello Market. Το Portobello είπαμε δεν έχει να κάνει με μανιτάρια. Φτάσαμε. Βολτάρουμε λίγο εδώ, δεν βρέχει. Παντέλ ζουμερός και ζουτσερός. Άντε γεια! Ποιος, όπα, ποιος. Γιατί? Άντε για να πάει να φύγει κανείς. Άντε για πάει να φύγει και μπλοκάρει. Εδώ τα σπίτια. Πολύχρωμα. Γιατί να ρίχνει έτσι? Όπα ρε μαλάκα, είδα τα μούτρα μου και χάλασε η μέρα μου. Έχει Pokeball. Μπήκαμε στο Starbucks για καφέ, γιατί τα παιδιά είναι χάλια. Λοιπόν, δεν έχει πολύ vlog εδώ γιατί κάνω το φωτογράφο τώρα. Πάμε σε μια μπλε πόρτα. Σαν τον Μπρόκ είμαι. Τα παλάραξαμε πάνω. Εγώ δεν χωράω εδώ. Δεν τίποτα. Έλα εδώ Παντέλ. Τσίκι, τουλάχιστον να βλέπουμε. Μαλάκες, δείτε πως είναι το ασανσέρ. Η κτηριάρα, όλος ο χώρος είναι έτσι, όλο ξύλινο. Φτιάχτηκε 1875. Ναι. Από τον Άρθρου Λαζεμπί Λιμπερτί. Εντάξει, εννοείται πως πολέμους και τέτοια μαμού πάντα φιλοξενούσε designers και τέτοια. Okay. Τσέκαρε ότι οι λάμπες είναι μια καρφωμένη πάνω στην άλλη. Μαλάκες. Έχει μαγαζάρα μαλάκες. Είχε γραμμένο του Κόμπε. Κουτιά. Πόσο τα παίρνει? Τα μπλαστεράκια των Παντέλα ρωτήσει. Τα πάντα μάγκες σε αυτή τη φουτεράρα, εγώ θα τη σηκώσω. Βίκτορ Βέμπι. Ωραίο και το κοντομάνικο. Καπέλα μαλάκες, δείτε καπέλα. Τα πάντα. Μπρελόκ, φούτερο, ό,τι γουστάρετε. Άψογα. Σκόσαμε μπλουζάκια. Παντέλ τώρα θα δώσει συνέντευξη για το NBA. Τραβήξω κάτι που γουστάρουμε για λάσπο. I stacked. Point guard. Tell me team. I'm not telling you the team. Tell me the name. Oh. Γιατί πήγα δίπλα στον Παντέλ, δεν ξέρω, με ρωτάτε. Όποιος βρει τη συνέντευξη και παίξει το link από κάτω και μας κάνει expose, σας γάμισε. Welcome to London, guys. My name is Oshu. Where are you from? Greece. From Greece, bro. Oh, fuck, Yasu. Yasash. Yasu. Wow! Yeah, I went to. I love England. I went to Zante. Zakynthos. Zakynthos, yeah. Zakynthos, you like it? Yeah, I fucking love it. Yeah, the food. I was like. Yeah.
Yeah, the food is perfect. Yeah, the girls. But I would never touch your girls. Yeah, they're your girls, you know. Our girls, of course. Yeah, England, you can have them. Fucking take them, man. Okay. Yes, could you tell me the name, please? Yeah, Chill House Coffee. Yeah. Yes! And you can find, if you tap the link, our companies here. We make the good streams and gambling. Okay, good luck. I fucking gamble every day. Πάμε προς Πίκα. Δίλη, πολύ ωραίος δρόμος. Ο τρελός πριν μας σταμάτησε 255-245.000 followers. Τον γαμάμε. Τι τον κάνουμε, τσαφ? Πάμε κέντρο ρε, πάμε εκεί. Πολύ ωραίο, πίσω φαίνεται και το παλάτι εκείνο ποιο είναι, δεν είμαι σίγουρος, τώρα έχω μπερδευτεί. Πάρτε λίγο Πίκα. Το αμάξι από το Halo, μάγκες, αν δεν κάνω λάθος. Ψιλο έπος. Άψογο Microsoft Extra τρομερή και το store της Apple ήταν έπος. Το ντεκάκι εδώ και την προηγούμενη φορά που χάρη το θυμάμαι και πάνω είχε DJ και βαρούσε μέσα στο μαγαζί, γινόταν παρτάκι. Είχε gaming room πάνω, φάγαμε άκυρο γιατί μια νέα κάμερα, νέο βίντεο. Τίποτα, είναι σαν τα, πώς λέγονται, τα public της Ελλάδας πάνω που πάνε τα πιτσιρίκια και παίζουν, ο Κοτσόβολος. Και είχε το ωραίο, ήταν είχε όλες τις κονσόλες του Xbox με τη σειρά που έχουν βγει, γιατί ανοίξε τη Microsoft. Και είχε και το πρωτότυπο του 2000 του πρώτο Xbox, έπος. Το πήραμε απόφαση, γυρνάμε πίσω. Πάμε να πάρουμε κανένα νουντλάκι να φάμε. Γιατί το βράδυ έχει εστιατόριο καλό. Παντέλ δεν σας τον δείχνω, μετράει φράγκα. Το πήρα νουντούλες που είναι στα σκουλίκια. Τσάφ, ωραίο το φαΐ σου. Τέλειο, μπρο. Τέλειο. Εννιά, πες μας για το φαΐ που δεν έφαγες. Ωραίο. Και γιατί δεν το έφαγες? Χόρτασα. Περίεργο. Το γάμισα. Εδώ καλινάκι. Καθάρισα πιάτο. Αλλά αυτός που έκανε το καλύτερο καθάρισμα. Παντέλ, εδώ. Κάνουμε blitz τώρα. Brothers, ήρθαμε να φάμε και απλά βγάζουμε φωτογραφίες ρε. Πεινάω σαν τρελός, για άλλοι ψηλό έφαγαν, εγώ δεν έχω φάει. Ούτε το ειρηνάκουι. Θα τα φάω όλα. Τι έγινε εδώ? Χαμένος μπρο, Δεν πειράζει, brother μου. Εδώ το αλάνι, πόσο είσαι? Τους τα φάγες? Εντάξει, καθόταν σειρά 20. Με σεβασμό σε όλους, έτσι, εντάξει. Ναι, συνέβη. Είναι τζόγος, καταλαβαίνετε. Γλώσσα του τζόγου. Κάθεται, μας κάνει, παίζουμε με 20, 10. Έχασαμε 21. Ναι, ήταν εκείνα τα μαγικά που γίνανε. Blackjack. Τέλος πάντων. Σειρά στο και και τη γελάκια μου κάνει. Σεβασμό όσους πιστεύουν, όλες οι business σεβαστές, αλλά εντάξει, είναι ο τζόγος, είναι ο τζόγος. Μάκες, ήρθα ξενοδοχείο, η Βένια κοιμάται. Τα λέμε αύριο. Καλημέρα, αδέρφια. Πάω για πρωινό να συναντήσω τους άλλους που έχουν κατέβει νωρίτερα. Ξύπνησα full νωρίς, ξύπνησα 8 η ώρα για κάποιο λόγο, 8 παρά και ξανακοιμήθηκα. Πάω να τους προλάβω, γιατί είναι κάτω, είναι 10:30 τώρα. Και να δούμε, να συνοηθούμε τι θα κάνουμε, τι θα παιχτεί, δεν έχω ιδέα. Ο Μαμπάκος σήμερα πάει γήπεδο, πάει να δει Φούλα με Bournemouth, αν δεν κάνω λάθος. Τι έβγαλες? Με έβγαλες τέλειες φωτογραφίες. Λοιπόν, ο Μαμπάκος έχει φύγει για Φούλα με Bournemouth. Εμείς θα πάμε οι υπόλοιποι Σόχο, Βολτούλα, M&M's με Lego και Primark μαλακίες, άρα κέντρο, βιντεάκια, καβλάντα, ψιλοαπαλά. Έχουμε ακραίο σκάμ εδώ. Αυτός είναι επιτευμένος, επίτηδες το κάνει. No video, το σκάμερου. Ακραία σκάμ σκάμουν αυτοί. Υπάρχουν και βιντεάκια στο YouTube πως καμάρουνε, βάζουν επίτηδες στους άλλους δίπλα και μετά δεν σε αφήνουν να φύγεις αν κερδίσεις. Παίζει να γίνει αλλαγή. Γιατί ο κόσμος έχει παραταχθεί γύρω-γύρω. Μην αγχώνεστε, παιδιά, ήρθα. Λοιπόν, θα γίνει αλλαγή, να τη δούμε. Ναι, γιατί είναι πολύ ωραία. Άντε μουνιά, θα δείτε και αλλαγή.
Αυτός δεν βλέπει το χρυσό. Οπ, επί 4 το σκόπ που φοράει το παιδί, επί 4. Κανονίστε οι καμπέριδες, μαλάκες. Εντάξει. Μέσα στο κέντρο, φίλε, άψογο. Να μπω λίγο μέσα. Άνοιξε λίγο. Καλά, στην κάμερα αποκλείται να φαίνονται εδώ. Το κοράκι, τα πιο έξυπνα ζώα, Αχ, τι όμορφο που είναι, καλό μου. Όχι, νομίζει. Το τρώει, το ταΐζει. Δες πώς το τρώει, γαμάει. Το βγάλω μια φωτό κοντινή. Παιδιά, δεν είναι εκεί πέρα που τρώει πάνω στο ξύλο. Μπράβο. Τρώμε το. Πήρε ένα. Το κοράκι, τι ωραίο το κοράκι, ρε μαλάκα. Τα πιο έξυπνα ζώα το κοράκι. Και εμένα είναι τραβή. Πρώτα καλά πάλι, γιατί που κρέμονται τα βλέπεις. Ψυχή μου. Βλέπεις πώς το τρώει. Καλή να κοίτα. Το έχει πιάσει το ποδαράκι του. Είμαστε στο, πώς το είπαμε, Σαν Τζέιμι πάρκο. Πολύ ωραίο μάγκης, πάρα πολύ όμορφο. 11 και μετά. Πάρτε και ένα Buckingham. Πάμε μπροστά τώρα. Να χτυπήσει ο Παντέλ τον Κάρολο. Να τον πει να τον ανοίξει, να τον ρίξει ένα χέσι μου λέει. Όχι το κουδούνι, θα ξυπνήσει το παιδί. Ανοίχτε. Εντάξει. Το χρυσό είναι που το κάνει λίγο. Με το χρυσό φαίνεται ωραίο. Πάμε στο πέταλο. Ίντονες. Εύκολα. Παντέλ λέει δεν θα τον πάρει τον παλάτι γιατί λέει πώς θα το ζεσταίνεις, δεν θα τον βολέψει. Εγώ πιστεύω ότι αν πάρουμε αυτό το παλάτι για να το ζεστάνουμε όλο, θα καίμε λιγότερο από ό,τι και ο Μάμπας στο στούντιο. 100%. Απλά θα βάλουμε energy. Ναι, 100%. Αλλά ο Μάμπα λες και έχει τον Buckingham. Ξεκάθαρα. Εγώ δεν το ανοίγω, δεν μπορεί με τη ζέστη. Εντάξει, μάγκης, εδώ ο δρόμος όλος έχει Tiffany's, Ralph Lauren, θες Maxgun για να πάρεις ένα αντικείμενο, έχει. Ακόμα εδώ είναι ρε μαλάκες, χάλια είναι τα παιδιά, δείτε. Δεν είναι καλά. Δεν πήγανε καλά χτες στο καζίνο, για ράξανε εδώ να τα πούνε. Ακόμα εδώ είμαστε. Γεια σας παιδιά. Πώς νιώθεις? Φτωχάλες. Ωραία. Χαλάλι στα κορίτσια. Φεύγουμε επιτέλους. Από τα ψώνια. Επιτέλους πάμε να πάρουμε ένα δέμα της Καλίνας από κάπου και πάμε να φάμε. Δεν με νοιάζει και σκατάτερο τώρα, αλήθεια σου λέω. Θέλω να κάτσω βασικά. Πήγαμε. Δέμα δεν πήραμε, δεν ήταν εκεί. Χάσαμε, γυρίσαμε ξενοδοχείο. Ξεντηθήκαμε, βάλαμε πιτζάμες, πάμε να παραγγείλουμε Uber Eats να φάμε. Είδαμε ότι δίπλα είναι ένα μαγάζι που θέλουν τα κορίτσια στο Σάδικο. Πάμε δίπλα να φάμε. Βαθμολογία. 4,8. Επειδή ξέρουμε ότι θα πληρώσουμε. Καλή να είναι και ένα. 3,8. Κάναμε μια στάση στη Μερκούρ. Πήγαμε να χάσουμε τις λίρες του Σιράκου. Πήγαμε να χάσουμε τις λίρες. Από συνήθεια κερδίσαμε. Συν 180 λίρες. Αμιέτ. Βγήκαμε για μπυρίτσα. Μαμπάκου Σιρνάκη ετοιμάζονται. Θα έρθουν μετά όπου κάτσουμε. Μια τελευταία μπυρίτσα Λόντον. Να τα πούμε όλοι μαζί, όμορφα, ωραία. Έτοιμη ομάδα. Γεια μας. Μιλήτης. Χίνη. Βίδες μάγκες. Σας έχω μαμπάκι, μετά από μπυρίτσα θα δούμε αν παίξει κανένα τέτοιο. Γιατί σήμερα δεν ήμασταν πολύ μαζί και σας χρωστάει ένα πολύ δυνατό. Καλημέρα Λάνια, Κυριακή, ώρα 9, 9 και 10. Χθες ωραία φασούλα, μπυρίτσα, χαβαλέ, τέτοια. Μετά ήταν να πάμε να φάμε, να κάνουμε, να πάρουμε. Τελικά την πέσαμε όλοι. Ο Παντέλ νομίζω πήρε room service. Πάμε για πρωινάκι. Μετά να κάνουμε ένα check-out. Πετάμε 3-4. Check-out πρέπει να κάνουμε στις 12. Είπαμε μπορούμε να πάμε λίγο London Eye να μπούμε να κάνουμε καμιά γύρα. Πώς νιώθεις που φεύγουμε? Άρα, επιτέλους. Γιατί το λες έτσι? Φτάνει 7 μέρες, too much ρε φίλε. Ναι. Πάμε λίγο σπίτι μας. Πώς νιώθεις που φεύγεις? Θα πάει καλά. Τέλεια. Πώς νιώθεις που φεύγεις?
Στεναχωριέμαι λίγο, γιατί πέρασα πολύ ωραία, αλλά θέλω να γυρίσω και λίγο σπίτι μου στο τακούλι. Πώς νιώθεις που φεύγεις? Χαρούμενος. Sorry. Κουράστηκα από τη Δευτέρα εδώ. Κουράστηκες? Ούτε άλλη μια μέρα δεν θα φύγω. Ναι. Ούτε άλλη μια μέρα. Πώς νιώθεις που φεύγεις? Νομίζω είμαστε προετοιμασμένοι για το σημερινό αγώνα NFL. Ελπίζουμε για Patrick Mahomes. Χαίρομαι που φεύγω, η αλήθεια είναι. Πέρασαν πολύ ωραία, αλλά... Εντάξει, φτάνει, Εντάξει, καλά. Γύρω να την κάνω να. Δεν θέλω να πάω σχολείο αύριο. Δουλεύεις αύριο. Ναι. Η καλύτερη ανακάλυψη όλου του ταξιδιού, μαγκές. Το καβατζό, το χάσαμε μόλις, ρε μαλάκα, το φάγα. Το καβατζωμένο το ανσασέρ. Θέλω να μου κάνεις ένα γρήγορο recap. Αχ, εσείς λείπατε. Λοιπόν, η δουλειά πήγε πολύ καλά. Γυρνάμε φορτωμένοι με καινούργια deals, με ανεβασμένα deals, με πολύ καλά offers, με νέες συνεργασίες. Καινούργια πραγματάκια να έρχονται. Είναι πολύ πιθανό να γίνει πολύ σύντομα, όταν λέω σύντομα, από το Σεπτέμβρη, ένα πολύ μεγάλο upgrade, το οποίο θα έχει και πολύ μεγάλο αντίκτυπο και στις εκπομπές και στην εταιρεία και γενικά και για το κοινό. Σωστός. Με πολύ μεγάλα δώρα, με καινούργια giveaways. Ναι. Κάθε quarter, κάθε τρίμηνο θα μπαίνουν καινούργια πραγματάκια στο πρόγραμμα ανταμοιβής του κοινού. Στο Rakeback. Πέρασαμε καλά. Ωραία, περάσαμε. Σε πολλαριαστήκαμε. Βρήκαμε άνθρωπο που δουλεύει λιγότερο από τον Πετράν. Ναι. Ξεκάθαρα. Ναι. Εσύ τι έχεις να πεις? Ποιος δουλεύει λιγότερο από τον Πετράν? Αυτή η δίψα σε εσάς. Που σας έβαζε να κολλήσετε χαρτάκια, να τα σκανάρετε, να... Εντάξει. Τι εντάξει ρε, τι εντάξει, ο τύπος εμάς τα έκανε όλα. Λοιπόν, περάσαμε τέλεια, αλλά πολύ κούρασε. Κάτσε γιατί είχε να κάτω και να συμφωνείτε για την κούραση? Κούραση ναι, υπήρχε για λόγω της ice. Και κάθε επόμενη μέρα τα πόδια μου τα χειρότερα. Ναι, γιατί μαζευόταν. Αλλά ήταν ωραία. Περάσαμε και καλά, καλή δουλειά έγινε. Έγινε δουλίτσα και ιδανικά για μένα θέλω ένα τσάκ λιγότερο μέρες. Είμαι παιδί της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή... όχι, εντάξει, εννοείται ρε φίλε. Δηλαδή, αν είχα γυρίσει Παρασκευή, θα ήταν το τέλειο. Τύπος έχει κλείσει όλο το αεροδρόμιο. Και σέχνει σαν το γαϊδούρι. Και σέχνει λέει σαν το γαϊδούρι. Στην κουπελίτσα ρε φίλε, γύρισε και αυτό το περίμενε λίγο. Τι γράφει εδώ πέρα? Ποιος το βάλει το κόλλημα? Γιαμάλ. Λοιπόν, σημαντικό να ξεκινήσουμε να κλείσουμε τα φώτα. Κάνουμε καμιά τζούρα για μένα. Το γαμίς που φάγαμε ήταν με τον αέρα, φυσούσε πολύ και ήμασταν έτοιμοι για ρουκέτες. Εγώ θα τη ρίξω τώρα μάλλον. Αλλά γι' αυτό μην πλησιάζεις πολύ. Ο γιος μου παίξαμε, είχε βάλει ένα γκολ στο ημίχρονο για Μαλάκος και παίξαμε για μάλλον να βάλει άλλο ένα. Από 100 ευράκια στο 3,40 και βάζει να δούμε το μάτσο και του λέω κλείστο, με το που προσγειωθούμε θα σου πω ότι πήγαμε ταμείο. Και πώς έγινε? Ακριβώς όπως είπες. Μπρο, σας αγαπώ, σας εκτιμώ ιδιαιτέρως, αλλά παίρνει τον πούλο. Πήρε την κοκοριά του. Έφυγες. Ναι, σας φιλώ. Τελευταίο από Μαμπάκο. Σαφάρας out. Καλή να τα κατάφερε, παιδιά, ήρθε. Ήρθε και με εμάς κιόλας. Εσύ ταξί. Παντέλ out. Γεια σας μάγκες. Είχαμε. Κάντο Σούζα! Πάμε σπίτια μας, επόμενο βιντεάκι από, ξέρετε, να σας χαιρετήσουν τα Λάνια. Ο Λίο και ο Συμπάκος. Ο Λάμπης, όπως είπε ο πατέρας μου. Πού είναι τα χώρια μου? Πού είναι τα χώρια μου? Πού είναι τα παιδιά, οι μπουτσαράδες μου? Συμπάκο μου, χαίρετα τον κόσμο. Λίο. Λοιπόν, μαγκάκια μου. Φως. Αυτοί ήμασταν. Νομίζω θα αργήσουμε να ξανακάνουμε vlog για ταξίδι και τέτοια. Δεν ξέρω αν θα παιχτεί κάτι άλλο. Ελπίζω να ήταν καλά τα βίντεο. Δεν ξέρω τι έχω τραβήξει όλη την εβδομάδα. Θα το δούμε. Ελπίζω το μοντάζ να ήταν. Του χρόνου πάλι. Ελπίζω το μοντάζ να ήταν γρήγορο για να ανέβει γρήγορα. Δεν ξέρω αν θα ανέβει Παρίσι πρώτα αυτό τώρα. Με ό,τι και με ρωτάτε τώρα θέλω να λιποθυμίσω. Φιλάκια αδέρφια.